Κάθε χρόνο γινόμαστε μάρτυρες μιας έντονης αντιπαράθεσης στα social media λίγο πριν το Πάσχα, πάνω στο θέμα της κατανάλωσης ζωικών τροφών. Και μέσα σε όλο αυτό μπλέκεται και η θρησκεία, αφού χρησιμοποιείται ως επιχείρημα. Τι λένε όμως οι θρησκείες? Γεια σας! Καλώς ήλθατε στο Social Spirit Greece, στο κανάλι που συζητούμε θέματα από την καθημερινή ζωή, θέματα που αφορούν τον πολιτισμό και την κοινωνία μας και σχετίζονται πολλές φορές με τη θρησκεία. Τα τελευταία χρόνια, ο βιγκανισμός γνωρίζει ραγδαία ανάπτυξη στη χώρα μας. Ολοένα και περισσότεροι άνθρωποι επιλέγουν να αλλάξουν ριζικά τη ζωή τους. Σταματούν να καταναλώνουν προϊόντα ζωικής προέλευσης και υιοθετούν μια διαφορετική στάση απέναντι στα μη ανθρώπινα ζώα. Αυτή της μη εκμετάλλευσής τους σε οποιαδήποτε μορφή. Οι λόγοι που επιλέγουν μια τέτοια συμπεριφορά μπορεί να οφείλονται στην αγωνία τους για την περιβαλλοντική καταστροφή, αφού η εκμετάλλευση των μη ανθρώπινων ζώων έχει μεγάλο μερίδιο ευθύνης, ή στα ωφέλη που μπορεί να έχει η υγεία τους από μια αυστηρά χορτοφαγική διατροφή. Ο κύριος λόγος όμως είναι η επιλογή μιας συμπεριφοράς απέναντι στα μη ανθρώπινα ζώα, απαλλαγμένης από οποιαδήποτε μορφή εκμετάλλευσης που απειλεί τη ζωή τους, που τους στερεί την ελευθερία τους και τους προκαλεί πόνο. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα, μπορείτε να βρείτε σχετικά links στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Γιατί όμως σε αυτό το βίντεο εξετάζουμε τη σχέση με τη θρησκεία? Γιατί όπως είπαμε, στα επιχειρήματα των δύο πλευρών συχνά γίνεται επίκληση σε αυτή. Πριν ξεκινήσουμε, είναι πολύ σημαντικό να διακρίνουμε τις δύο σημασίες του όρου θρησκεία. Όταν λέμε θρησκεία, μπορούμε να εννοούμε μια συγκεκριμένη οργανωμένη θρησκεία, αυτό που στην θρησκεολογία ονομάζουμε θρησκευτική παράδοση, ή γενικότερα το κοινωνικό και πολιτισμικό φαινόμενο. Σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε πολύ σύντομα με τις μεγαλύτερες σε αριθμό πιστών στον κόσμο θρησκείες, ενώ στο επόμενο βίντεο θα ασχοληθούμε μόνο με τον χριστιανισμό, μιας και αυτή είναι η θρησκεία που επικρατεί στην ελληνική κοινωνία και στον πολιτισμό της. Θέλω να ξεκαθαρίσω πως προσωπικά σέβομαι απολύτως όλες τις θρησκευτικές παραδόσεις του κόσμου το ίδιο, όλες τις μορφές θρησκευτικότητας και πνευματικότητας και όλους τους ανθρώπους, είτε αυτοί ακολουθούν κάποια θρησκεία, είτε όχι, είτε δηλώνουν άθεοι. Σκοπός μου λοιπόν δεν είναι να θίξω ή να προσβάλλω τίποτα, καμία και κανένα. Η πρώτη σε αριθμό πιστών θρησκεία στον κόσμο σήμερα, αν προσμετρήσουμε όλες τις εκκλησίες και ομολογίες, δηλαδή Ανατολική Ορθόδοξη, Ρωμαιοκαθολική, Προτεσταντισμό κτλ. Γενικά στον χριστιανισμό δεν υπάρχει μία επίσημη συγκεκριμένη οδηγία όσον αφορά την κατανάλωση ζωικών τροφών ή την αντιμετώπιση των μη ανθρώπινων ζώων. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί κάποιος, μελετώντας τις χριστιανικές πηγές, τα χριστιανικά κείμενα δηλαδή, να βγάλει ένα δικό του συμπέρασμα. Όπως όμως σε όλες τις συζητήσεις που αφορούν τη θρησκεία και την πολιτική, η διάθεση για έρευνα εκτοπίζεται από το πάθος επιβολής μιας συχνά προκατασκευασμένης άποψης, έτσι και εδώ αυτό που επικρατεί είναι περισσότερο μια αδιέξοδη αντιπαράθεση παρά ένας γόνιμος διάλογος. Σύμφωνα με τη διήγηση του πρώτου βιβλίου της Παλαιάς Διαθήκης, της Γένεσης, ο κόσμος δημιουργήθηκε ειρηνικός, αρμονικός και χορτοφαγικός. Η πτώση του ανθρώπου, αυτό που γνωρίζουμε οι περισσότεροι ως προπατορικό αμάρτημα ή πτώση, άλλαξε τα πάντα. Η βία, η φθορά και ο θάνατος ήταν συνέπειες της πτώσης και την συνέχεια τη γνωρίζουμε όλοι. Κάποιοι προβάλλουν τον κόσμο πριν την πτώση ως πρότυπο. Κάποιοι μένουν στον κόσμο μετά την πτώση με τη λογική «τι να κάνουμε, έτσι είναι τα πράγματα». Ενώ κάποιοι άλλοι ελπίζουν στην αποκατάσταση και στην ανακαίνιση του κόσμου, της δημιουργίας δηλαδή, όπως υποσχέθηκε ο ίδιος ο Χριστός. Υπάρχουν μερικοί που προκειμένου να υποστηρίξουν την κατανάλωση τροφών ζωικής προέλευσης, αναφέρουν ως επιχείρημα ότι ο Θεός όρισε τον άνθρωπο ως ιδιοκτήτη της δημιουργίας. Αυτό δεν ισχύει, αφού ολόκληρη η Αγία Γραφή και η Εκκλησιαστική Γραμματεία και Θεολογία αναγνωρίζουν μόνο ένα ιδιοκτήτη της, τον Θεό Δημιουργό της. Άλλοι τονίζουν το ότι ο Θεός ζητούσε ζωοθυσίες στην Παλαιά Διαθήκη. Αξίζει να πούμε ότι ο σύγχρονος Ιουδαϊσμός τις έχει καταργήσει, ενώ ο Χριστιανισμός από την αρχή του τις απέρριψε, αφού η σταυρική θυσία του Χριστού δεν αφήνει χώρο για τη σωματική θυσία άλλου πλάσματος.
Όσον αφορά τη συμπεριφορά απέναντι στα μη ανθρώπινα ζώα, πολλοί πατέρες της Εκκλησίας, εκκλησιαστικής συγγραφής δηλαδή και θεολόγοι, σίγουρα δεν θα συμφωνούσαν με τη συμπεριφορά της σύγχρονης ανθρωπότητας. Η χριστιανική θεολογία υποστηρίζει τον σεβασμό σε ολόκληρη τη δημιουργία, άρα και στα μη ανθρώπινα ζώα. Ο άνθρωπος ορίστηκε από το Θεό ως φύλακας και φροντιστής της δημιουργίας και όχι ως ιδιοκτήτης της, άρα έχει καθήκον να την σέβεται και να την προστατεύει. Αξίζει να αναφέρουμε ότι η νηστεία ως μορφή πνευματικής άσκησης είναι καθιερωμένη επισήμως στις περισσότερες χριστιανικές εκκλησίες. Η αυστηρά χορτοφαγική δίαιτα υπάρχει στον χριστιανικό μοναχισμό, ενώ διάφοροι χριστιανοί πνευματικοί ηγέτες κατά καιρούς την έχουν συστήσει. Περισσότερα όμως θα πούμε στο επόμενο βίντεο, Vegan, δικαιώματα των ζώων και χριστιανισμός. Μέχρι τότε μπορείτε να δείτε το βίντεο της συζήτησης με τον Γιώργο Αγγελάκο των Animal Rights Runners. Το link μπορείτε να το βρείτε κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Το Ισλάμ είναι σήμερα η δεύτερη θρησκεία σε αριθμό πιστών στον κόσμο. Σύμφωνα με την Ισλαμική θεολογία, τα μη ανθρώπινα ζώα έχουν επίγνωση της ύπαρξης του Θεού. Η κατανάλωση ζωικών τροφών και οι θρησκευτικές ζωοθυσίες επιτρέπονται υπό συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Στον Σουφισμό, ένα Ισλαμικό μυστικιστικό ρεύμα, η αυστηρή χορτοφαγία παρατηρείται, αλλά όχι ως γενικό φαινόμενο. Στο Ισλάμ, η ανθρώπινη συμπεριφορά απέναντι στα ζώα υπόκειται σε κανόνες. Ο βασανισμός τους απαγορεύεται. Ο Ινδουισμός δεν είναι η τυπική περίπτωση μιας συγκεκριμένης οργανωμένης θρησκείας. Με τον όρο ομπρέλα Ινδουισμός ονομάζουμε το σύνολο συγγενών θρησκευτικών παραδόσεων της Ινδικής Υποηπείρου. Στον αρχαίο Ινδουισμό υπήρχε η έννοια της αχίμσα, της μη βίας δηλαδή, που περιλάμβανε κάθε μορφή ζωής. Γι' αυτό ακόμη και σήμερα ένα ποσοστό της τάξης του 30% περίπου των Ινδουιστών, οι οποίοι ανήκουν στην κάστα των Βραχμάνων, ακολουθούν μια χορτοφαγική διατροφή στην οποία εντάσσουν και την κατανάλωση γαλακτοκομικών προϊόντων. Το υπόλοιπο 70% είναι πανφάγοι και ακολουθούν θρησκευτικούς κανόνες που απαγορεύουν τον βασανισμό των μη ανθρώπινων ζώων, αλλά όχι και τη θανάτωσή τους. Ενώ λοιπόν ο Ινδουισμός προάγει την έννοια της αχίμσα ως προτροπή, δεν απαγορεύει τη θανάτωση των μη ανθρώπινων ζώων και την κατανάλωση τροφών ζωικής προέλευσης. Πολλοί Ινδουιστές ασκητές ακολουθούν μια αποκλειστικά χορτοφαγική διατροφή ως μέθοδο πνευματικής άσκησης και ανάπτυξης και οι υπόλοιποι ακολουθούν την χορτοφαγική διατροφή στις περιόδους νηστείας, όπως ο χριστιανισμό. Στον Βουδισμό υπάρχει μια διαφοροποίηση ανάμεσα στις σχολές του. Όταν λέμε σχολές δεν εννοούμε κάποιο εκπαιδευτικό ίδρυμα. Στις ανατολικές θρησκείες ο όρος σχολή αντιστοιχεί σε αυτό που στις δυτικές θρησκείες όπως ο χριστιανισμός ονομάζουμε ομολογία, κάτι που γενικότερα λέγεται δόγμα ή εκκλησία, αν και θεολογικά και θρησκεολογικά οι όροι δεν ταυτίζονται. Αυτό όμως θα μπορούσε να είναι το θέμα μιας άλλης συζήτησης. Η χορτοφαγία είναι περισσότερο δημοφιλή στον Μαχαγιάνα Βουδισμό, μιας και σύμφωνα με κάποιες παραδόσεις του, ο Γκαουτάμα Βούδας, ο ιδρυτής του Βουδισμού, ήταν χορτοφάγος. Η διδασκαλία του δεν περιορίζεται στην μη κατανάλωση τροφών ζωικής προέλευσης, αλλά επεκτείνεται στην απαγόρευση θανάτωσης οποιοδήποτε ζωντανού πλάσματος. Κάτι τέτοιο αντιφάσκει με τη βουδιστική αρχή της συμπόνιας και έτσι επιβαρύνει το κάρμα. Ιστορικά οι παραπάνω διδασκαλίες και ιδέες ενισχύθηκαν και διαδόθηκαν με την ανάπτυξη και την εξάπλωση του βουδιστικού μοναχισμού. Στον Τεραβάντα Βουδισμό, από την άλλη, δεν υπάρχει κάποια σαφής υπόδειξη. Στα κείμενα και στις παραδόσεις του, ο Γκαουτάμα Βούδας προτρέπει στην αποδοχή οποιασδήποτε τροφής προσφέρεται ως δωρεά η ελεημοσύνη. Από την άλλη, απαγορεύει για τους ακολούθους του, μοναχούς και λαϊκούς, συγκεκριμένες επαγγελματικές δραστηριότητες ανάμεσα στις οποίες βρίσκεται το δουλεμπόριο και το ζωοεμπόριο. Σήμερα, όπως και στον υπόλοιπο κόσμο, η σφαγή και το εμπόριο μη ανθρώπινων ζώων και η κατανάλωση τροφών ζωικής προέλευσης είναι ευρέως διαδεδομένη στους βουδιστές. Όπως γνωρίζουμε από τα κείμενα της Παλαιάς Διαθήκης, αλλά και από την υπόλοιπη εβραϊκή γραμματεία, στο αρχαίο Ισραήλ, οι θρησκευτικές ζωοθυσίες
η σφαγή μη ανθρώπινων ζώων και η κατανάλωση τροφών ζωικής προέλευσης ήταν καθημερινότητα. Συγκεκριμένες θρησκευτικές νομικές διατάξεις όριζαν με λεπτομέρειες τον τρόπο τους. Παρ' όλα αυτά, όπως και στον χριστιανισμό, αναγνωρίζεται η δημιουργία ενός μη βίαιου χορτοφαγικού κόσμου από το Θεό. Η άδεια που δόθηκε στον Νόε και έπειτα στον αρχαίο λαό Ισραήλ για τις ζωοθυσίες και την κατανάλωση ζωικών τροφών θεωρείται μια συνθήκη με προσωρινό χαρακτήρα. Στον σύγχρονο Ιουδαϊσμό δεν τελούνται θρησκευτικές ζωοθυσίες, αν και δεν λείπουν οι φωνές που ζητούν την επαναφορά τους και τη συνδέουν με την αναμενόμενη Ιουδαϊκή Μεσιανική εποχή. Σήμερα, κυρίως στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και στο Ισραήλ, δραστηριοποιούνται Ιουδαϊκές οργανώσεις που προωθούν την χορτοφαγία και τον βιγκανισμό. Θα τολμούσαμε να πούμε ότι από όσα μέχρι τώρα γνωρίζουμε, ο σύγχρονος Ιουδαϊσμός έχει να επιδείξει τους πλέον δραστήριους θρησκευτικούς ακτιβιστές για τα δικαιώματα των ζώων ανάμεσα σε όλες τις θρησκείες. Ενδεικτικά αναφέρουμε τις οργανώσεις Jewish Beg, Samajim και Behemla. Στο ιδεολογικό μέρος, οι θρησκευόμενοι Ιουδαίοι vegan ακτιβιστές επικαλούνται τις αρχές της συμπόνιας και της ειρήνης μέσα από την ανάγνωση και την ερμηνεία των Ιουδαϊκών ιερών κειμένων. Απέναντί τους βρίσκονται οι συντηρητικοί Ιουδαίοι θεολόγοι, οι οποίοι βλέπουν όλη αυτή την κίνηση ως απειλή για τη θρησκευτική παράδοση. Πολύ σύντομα και πολύ περιληπτικά, αυτή είναι περίπου η εικόνα της στάσης των μεγαλύτερων σύγχρονων θρησκειών απέναντι στα μη ανθρώπινα ζώα. Στο επόμενο βίντεο θα ασχοληθούμε με τον χριστιανισμό. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like και subscribe για να ενημερώνεστε για κάθε νέο βίντεο. Στα σχόλια μπορείτε να γράψετε τις δικές σας ιδέες και απόψεις, αλλά και τις προτάσεις σας για τα θέματα των επόμενων βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ και στο επανειδήν.